να παίξουμε ένα τάβλι την ίδια μας τη ζωή. Έξι 4-10 το πιάνω μέσα ρε. Πάντα το βρεσό να έχεις να κλείσει να κάνεις πόρτα με τη ζάρια θα κλείσει. Ρε περίμενε ρε, Δεν θέλω περίμενε να ρε. κλείσω ρε. Ρε έλα εδώ ρε, έλα εδώ ρε. Όντα, πού είσαι ρε. Κολλιά, πού είσαι ρε. Καλλιό που στο διάλο πήγε αυτή ρε. Θέλω καφέ. Φούτα, κολλιά, Ποιος είναι αυτός εκεί ρε. πού ρε. Εκεί ρε πίσω από το φίνικα ρε. Πίσω από το φίνικα. Ποιος. Και εσένα να. Άντε ποτέ μαύρα, ποτέ άσπρα, ποτέ κοκκίνα, μάνα. Εδώ είσαι. Τα μάτια σου βάφησανε πυροσβηγά. Άντε ποτέ μαύρα, ποτέ άσπρα, ποτέ κοκκίνα, μάνα. Άντε ποτέ τα μάτια σου βάφησανε πυροσβηγά.